Πλατεία Πυθαγόρα. Ναι, το τσουνάμι τώρα αυτό έχει ταχύτητα, μεγάλη, έχει διπλάσια ταχύτητα. Λοιπόν, ο κόσμος τρέχει για... Κοιτάξτε να δείτε. Έχει περάσει την πλατεία Πυθαγόρα. Λοιπόν, απίστευτο. Είναι η τέταρτη φορά που το κάνει αυτό. Η θάλασσα με την πλατεία Πυθαγόρα έχει περάσει τον δρόμο τον κεντρικό, έχει ανεβεί πάνω στην πλατεία Πυθαγόρα και έχει φτάσει μέχρι τον Άγιο Νικόλαο. Όπως ήρθε το νερό, έτσι γυρνάει πάλι πίσω.